Έχει γίνει μια γιορτή χθες το βράδυ εδώ πέρα στο χωριό των εξωτικών. Τι να σας πω, τι να σας πω, ήτανε τρομερή. Ακόμα έτσι. Μπράβο! Μπράβο! Παπά μου, Παναγία μου, είσαι καλά, φίλε, εντάξει. Ωραία, ωραία το πλήγαμε. Γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα. Μέγωσε, μέγωσε, μέγωσε. Πάμε, πάμε, Κώστη. Ανεβαίνει. Γρήγορα, Κάτω το άγαλμα της ελευθερίας. Κάτω τα παιδιά. Κάτω τα παιδιά, στο πάτωμα. Αχα. Πώς λέγεται? Άιρα, και